όταν προσλαμβάνει το κράτος εποχικούς, γιατί τους λέει εποχικούς και δεν τους λέει μονίμους? Γιατί λέει εποχικούς? Μα υπογράφουν σύμβαση. Άρα ξέρουν ότι θα προσληφθούν τον Μάιο και θα τελειώσει η σύμβασή τους και άρα θα απομακρυνθούν, να απολυθούν, πείτε το πώς θέλετε, τελείωσε τέλος Οκτωβρίου. Το ξέρουν αυτό εκ των προτέρων? Το ξέρουν. Του μεγάλου μισθό που παίρνουν και τρέχω όλη μέρα με έτσι δρόμο. Υπογράφουν τέλος. Το υπογράφουν. Έχει ανάγκη το πυροσβεστικό σώμα άλλων 2.500 από τον Νοέμβριο έως τέλος Απριλίου για πυροσβεστικές υπηρεσίες? Τους έχει ανάγκη? Δεν θα το πω εγώ. Και εγώ χραπάστη σε φωνάζω γιατί σου πάει πιο πολύ από ό,τι βλέπω. Να βγει η υπηρεσία και να πει χρειάζομαι ως πυροσβεστικό σώμα. Όχι, μισό λεπτό. Από τον 1η Νοεμβρίου έως τέλος Απριλίου έχει ανάγκη και άλλων πυροσβεστών το σώμα. Το έχουμε ακούσει κάπου? Για το επόμενο επαναλαμβάνω, λέω. Ζητούν να προσληφθούν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι από τον Νοέμβριο, από 1η Νοεμβρίου έως τέλος Απριλίου απλώς θα περιφέρονται. Μια πολύ δύσκολη κατάσταση, διότι και οι άνεμοι πνέουν πάρα πολύ έντονοι αυτή τη στιγμή στη συγκεκριμένη περιοχή. Όχι, δεν θα περιφέρονται. Τι θα κάνουν? Όχι, δεν θα περιφέρονται. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι που θα κάνουν. Θα σου πω τι θα κάνουν. Μισό λεπτάκι. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι που λένε και καλώς λένε, παιδιά, και το Παγκαίο τέλη Οκτωβρίου. Προχτές. Χθες, όχι προχθές. Χθες που είχαμε την κινητοποίηση. Μπορώ να σφίξω το χέρι. Επίσης είναι οι ίδιοι άνθρωποι που βοηθούν και στις πλημμύρες. Έχουμε μια κλιματική κρίση που υποτίθεται να μας βάζει σε ένα συνεγερμό και πιθανά και λογικά έχουμε αυξημένες ανάγκες. Είσαι μεγάλος καλλιτέχνης, ρε μάγκα. Το εάν πρέπει τις ανάγκες θα τις λύσουμε σε ένα πάνελ, εσύ, εγώ, ο Ρωμανός, ο Βαγγέλης και ο Οικονόμου. Αν να το λύσουμε εδώ μαζί με τον Παλάσκα ή με οποιονδήποτε άλλο που έρχεται και λέει γνώμη. Λέω, αν είναι τότε να φύγουν όλοι. Όξο! Όξο! Όξο!